Ένα όνειρο πολλών ετών γίνεται σήμερα πραγματικότητα χάρη στην επιμονή και την προτροπή του ιδιοκτήτη του ξενοδοχείου Ελίτ, κ. Νικήτα Κάτσονα, και του διευθυντή κ. Νίκου Μαλαπέτσα. Ένα ταξίδι που άρχισε πριν περίπου 25 χρόνια σε μια ανοιχτή αγορά της Βιέννης, ήταν η πρώτη μου επαφή με τις Ολυμπιακές Καρφίτσες της Ολυμπιάδας της Μόσχας. Τα χρώματα, τα σχέδια και η ποικιλία των θεμάτων με συνεπήραν. Εκεί αρχίζει και η συλλεκτική μου δραστηριότητα με αποκορύφωμα το 2002, όπου άρχισα να εμπλουτίζω τη συλλογή μου με Ολυμπιακές Καρφίτσες, λάδες, εισιτήρια και άλλα Ολυμπιακά ενθυμήματα από την Ολυμπιάδα της Αθήνας του 2004 και προγενέστερες. Κάθε μέρα, σε αυτό το ταξίδι, είναι μέρα αναζήτησης, και αυτό είναι που συναρπάζει κάθε συλλέκτη. Σήμερα έφτασε η στιγμή να γίνετε κι εσείς κοινωνοί της προσπάθειάς μου αυτής και να έχετε ευκαιρία να θαυμάσετε μοναδικά εκθέματα που για πρώτη φορά εκτίθεται στο ευρύ κοινό. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στα εγγένεια της έκθεσης με θέμα «Κυμήλια σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων», σαν σήμερα, στις 6 Απριλίου του 1896, πραγματοποιήθηκε η έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά για μας να φιλοξενούμε στο Elite City Resort ενθυμήματα τόσο μεγάλης συλλεκτικής αξίας, που δεν μπορούν να αφήσουν ασυγκίνητο κανέναν επισκέπτη. Έχει γίνει μια πραγματικά αξιόλογη προσπάθεια ώστε να παρουσιαστούν μοναδικά εκθέματα με έναν τρόπο που να αναδεικνύει τη σημαντικότητά τους και να βοηθά τους επισκέπτες μας να αντιληφθούν ιδιαίτερα στοιχεία σχετικά με την ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων, που ίσως δεν ήταν μέχρι τώρα ευρέως γνωστά. Το Elite City Resort αγκαλιάζει πάντα πρόθυμα τέτοιου είδους πρωτοβουλίες που προάγουν τον πολιτισμό μας, δίνοντας έτσι την ευκαιρία σε ανθρώπους κάθε ηλικίας να έρθουν σε επαφή με το Ολυμπιακό ιδεώδες, ειδικά σε μια σύγχρονη περίοδο που πολύ συχνά και εύκολα γίνεται λόγος για την κρίση αξιών. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους Καλαματιανούς. Δεν θα πω ονόματα συγκεκριμένα, αλλά είναι μια πόλη που την αγαπάω ιδιαίτερα και επειδή άκουσα πολύ όμορφα λόγια σήμερα, θα ήθελα να πάω πολύ πίσω τις μνήμες μας και να πω ότι η Καλαμάτα πάντα είχε αθλητισμό. Το 1985, όταν ήρθα από τη Λαμία στην Αθήνα για να προπονηθώ, την ίδια περίοδο ήρθαν και από την Καλαμάτα η Μαρία Ελβίζου, μια συναθλήτριά μου στη ρυθμική γυμναστική, με την Ελένη με την Μιχοπούλου. Στην πορεία καταφέραν και αυτές και κάνανε τις μεγάλες διακρίσεις. Ερχόμασταν μετά για προετοιμασία, για διακοπές στην Καλαμάτα και πάντα το Elite ήταν ο χώρος διαμονής μας. Εδώ έχουμε όλες τις αναμνήσεις μας, καθώς επίσης και στο στάδιο. Στο στάδιο αυτό που κάναμε όλοι εμείς οι αθλητές μεγάλες επιτυχίες, εκτός από μένα, ο Ξάνθου, ο Λάρος Παπακώστας, η Στέφα η Κωνσταντίνοβα, η οποία και αυτή ήταν έρθει, δεν ήρθε. Τι να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα στην καρδιά μου σε όλους σας και εύχομαι όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με τον αθλητισμό να συνεχίζουν να ασχολούνται, να προσφέρουν, γιατί πραγματικά τα παιδιά αξίζουν. Αξίζουν να έχουν στάδια, αξίζουν να έχουν ιδανικά αξίες όπως είναι ο Ολυμπισμός, ο αθλητισμός, και στην εποχή που ζούμε το χρειαζόμαστε ακόμα περισσότερο. Και πιστεύω ότι το μεγαλύτερο πράγμα που πρέπει να έχουμε όλοι μας μέσα είναι η πίστη. Γιατί όλοι εμείς που βρισκόμαστε εδώ, χωρίς πίστη στον εαυτό μας, για αυτό που θέλαμε να κάνουμε, δεν θα τα καταφέρναμε τίποτα. Εκ μέρους του Προέδρου και του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ελλήνων Ολυμπιονικών, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ, σε μια γενικότερη προσπάθεια που κάνουμε από κοινού με το Elite City Resort για την προαγωγή του αθλητισμού και την ανάπτυξη του αθλοτουρισμού στην ευρύτερη περιοχή της Μεσσηνίας. Ο Σύλλογος Ελλήνων Ολυμπιονικών, μέσα σε αυτό το γενικότερο κλίμα απεσιοδοξίας που επιφέρει η οικονομική κρίση, έχει αναγάγει την προαγωγή του αθλητισμού ως ύψιστο στόχο. Η εκπόνηση του προγράμματος με τη συμβολική ονομασία «Κοινωνική Ανταποδοτικότητα» του Συλλόγου μας έχει στόχο να επιστρέψει στην κοινωνία με τη μορφή κοινωνικού μερίσματος, την αγάπη και την αποδοχή που διαρκώς λαμβάνουμε από τον κόσμο.